Hello cook! Σήμερα θα φτιάξουμε μια καταπληκτική συνταγή, πεντανόστιμη φίλοι μου. Στην Ελλάδα την αποκαλούν λαβένια, ενώ στην Ιταλία φοκάτσια. Το χαρακτηριστικό αυτής της συνταγής είναι το ελαιόλαδο. Πάμε να δούμε πώς φτιάχνεται. 800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 2 φακελάκια ξηρή μαγιά, 14 γραμμάρια. Η αντιστοιχεία σε νοπή μαγιά είναι 50 γραμμάρια. 1 κουταλιά της σούπας ζάχαρη. 1 κουταλάκι του γλυκού γεμάτο αλάτι. 450 γραμμάρια χλιαρό νερό. Προσέξτε, δεν θέλω να καίει το νερό, γιατί η μαγιά μου δεν θα λειτουργήσει και δεν θα φουσκώσει ποτέ η ζύμη μου. Θέλω να είναι χλιαρό, δηλαδή στη θερμοκρασία του αίματος. Εάν έχετε θερμόμετρο, η καλύτερη θερμοκρασία είναι 36 με 37 βαθμούς Κελσίου. Και 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Θα ανακατέψω τα υλικά μου ώστε να ενσωματωθούν πάρα πολύ καλά. Αλεύρι, ζάχαρη, μαγιά και αλάτι. Ως αρχή θα προσθέσω το ελαιόλαδο. Μην προσθέσετε όλο το νερό μαζί, γιατί μπορεί η ζύμη μας να μην χρειάζεται όλη αυτή την ποσότητα. Μπορεί όμως να χρειαστεί και περισσότερο. Αυτό θα μας το δείξει το ίδιο το αλεύρι, αναλόγως τη γλουτένη που έχει. Δεν θέλω να ζυμώσετε, θέλω απλά να ανακατέψετε πάρα πολύ καλά για να μπορέσουν να ενσωματωθούν σωστά τα υλικά μας. Η ζύμη η δική μου χρειάστηκε όλο το νερό. Αυτή η διαδικασία εννοείται μπορεί να γίνει και σε μίξερ. Όπως βλέπετε έχω ένα μπολ πάρα πολύ καθαρό και μία ζύμη καταπληκτική. Τα υλικά μου ήρθαν ακριβώς. Θα προσθέσω λίγο ελαιόλαδο από την κάτω μεριά του μπολ. Θα βάλω μέσα τη ζύμη μου και θα προσθέσω και από πάνω ελαιόλαδο. Θα αλείψω να πάει παντού. Θα το καλύψω με μια μεμβράνη. Θα βάλω το μπολ μου σε ένα ζεστό μέρος για να μπορέσει να φουσκώσει η ζύμη μου. Θα περιμένω από 45 λεπτά έως 1 ώρα. Αναλόγως όσο χρειαστεί για να διπλασιαστεί. Και μετά θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Μετά από 1 ώρα η ζύμη μου έχει διπλασιαστεί. Βλέπετε, είναι εξαιρετική. Θα πάρω το μεγάλο ταψί της κουζίνας μου. Θα προσθέσω ένα χαρτί ψησίματος. Θα πάρω ένα κουτάλι και θα προσθέσω από την κάτω τη μεριά 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Θα το αλείψω να πάει παντού. Με αυτόν τον τρόπο τα χέρια μου θα λαδωθούν. Έτσι θέλω. Κοιτάξτε η ζύμη μου, εξαιρετικότατη. Θα απλώσω τη ζύμη να πάει παντού, σε όλο το ταψί. Βλέπετε πόσο ωραία, πόσο εύπλαστη και μαλαγιά είναι η ζύμη μου. Δεν με ταλαιπωρεί καθόλου. Τώρα θα κάνουμε το εξής. Με τα δάχτυλά μας, έτσι, θα κάνουμε βαθουλώματα. Παντού, πολλά βαθουλώματα. Θα μεταφέρουμε το ταψί μέσα στο φούρνο και θα το αφήσουμε για 45 λεπτά με 1 ώρα, ώστε να διπλασιαστεί η ζύμη μας. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω είναι ντοματίνια,
Ελιές ξιδάτες. Ανάτρεξε στο κανάλι μου και δείτε το βίντεο. Πιπεριές ανάμικτες. 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Όπως βλέπετε είναι μισή κούπα. Ρίγανη και αλάτι. Φυσικά, εάν δεν σας αρέσουν αυτά τα υλικά, μπορείτε να τα αντικαταστήσετε με ό,τι λαχανικά επιθυμείτε. Μπορείτε να προσθέσετε μαριναρισμένες αγκινάρες ή πράσινες ελιές. Αν δεν έχετε ντοματίνια, να τα αντικαταστήσετε με λιαστή ντομάτα ή με ντομάτα που θα την κόψετε σε φέτες. Με μανιτάρια, με σκόρδο που θα το κόψετε σε φέτες. Μπορείτε να προσθέσετε σάλτσα πέστο ή ακόμα και μια κόκκινη σάλτσα. Κρεμμύδι, να προσθέσετε μανιτάρια, να χρησιμοποιήσετε φύλλα βασιλικού, δεντρολίβανο ή ό,τι μπαχαρικό ή λαχανικό σας αρέσει περισσότερο. Μετά από μία ώρα η ζύμη μας έχει διπλασιαστεί. Όπως βλέπετε είναι καταπληκτική. Τώρα πρέπει να επιλέξουμε. Εάν θέλουμε τα ντοματίνια να τα χρησιμοποιήσουμε ολόκληρα ή να τα κόψουμε. Εάν τα κόψουμε, η υγρασία που έχουν θα εισχωρήσουν μέσα στη ζύμη μας. Όπως είδατε, ρίξαμε εδώ και εκεί τις πιπεριές μας. Και τώρα λίγο τις βυθίζουμε προς τα μέσα. Έτσι. Προσθέστε το ελαιόλαδο που επιθυμείτε εσείς. Το χαρακτηριστικό αυτής της ζύμης και αυτής της συνταγής είναι το ελαιόλαδο. Εγώ πρόσθεσα 8 κουταλιά της σούπας. Τριμμένη ρίγανη και λίγο αλάτι. Μπορείτε να προσθέσετε όσα λαχανικά επιθυμείτε εσείς. Φτιάξτε τι σύμφωνα με τη γεύση σας. Θα ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου για 35 έως 40 λεπτά αναλόγως το φούρνο. Φυσικά πρέπει να την ελέγχετε, μην την αφήσετε να σας καεί. Όταν πάρει ένα ωραίο ροδοκόκκινο χρώμα, τότε σημαίνει ότι πρέπει να την αφαιρέσουμε από το φούρνο μας. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ όμορφη. Ψήσαμε ακριβώς 35 λεπτά. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι το εξής. Θα πάρουμε μια σχάρα ώστε να μπορέσει να κρυώσει. Έτσι. Βλέπετε. Η σχάρα μου, εάν δεν τη βάλετε πάνω σε μια σχάρα, αυτό που θα συμβεί θα είναι το εξής. Θα υδρώσει και με τους υδρατμούς που θα υπάρχουν από την κάτω τη μεριά θα μας μαλακώσει η ζύμη μας και αυτό δεν το θέλουμε. Θέλουμε να είναι τραγανή και πεντανόστιμη. Κοιτάξτε πόσο ωραία ζύμη, πόσο αφράτη. Κοιτάξτε από κάτω πόσο ωραία έχει ψηθεί. Βλέπετε, εξαιρετικότατη. Φίλοι μου, καλή επιτυχία και καλή απόλαυση σε μια πεντανόστιμη και εξαιρετική λαδένια ή φωκάτσια. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου, να κοινοποιήσετε το βίντεο, αλλά και να μου γράψετε τα σχόλιά σας. Να είστε καλά φίλοι μου. Πολλά φιλάκια!